Παίρνεις τώρα. Παίρνω, ναι. Λοιπόν, ετοιμαζόμαστε. αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στην Αγία Κυριακή. Να την Αγία Κυριακή στο βάθος. Και έχουμε έρθει για την πρώτη μας επιθεώρηση στο μελισσάκι μας. Έχουμε έρθει λοιπόν, αγαπητοί μου φίλοι. Μη φωνάζεις και τις τρομάξεις και σε πάρουνε. Για την πρώτη επιθεώρηση στο μελισσάκι μας. Το μελισσάκι τοποθετήθηκε χθες το βράδυ. Εδώ βάζουμε. Άστο προηγουμένο, κράτα τα εσύ. Λοιπόν, το μελισσάκι μας τοποθετήθηκε χθες το βράδυ. Πόσο είχαμε χθες? 6, 7. Τι λες βρε? Ή 8 ή 9. 8 νομίζω. Το μελισσάκι μας λοιπόν τοποθετήθηκε 8 Ιουνίου. Με 6 πλαίσια μέσα. Μέλισσες. Και τη βασίλισσα. Χθες το βράδυ. Όχι, λοιπόν, 7 είχαμε, 7. 7 Ιουνίου λοιπόν η τοποθέτηση έγινε στο μέρος. Σήμερα είναι η πρώτη επιθεώρηση. Έχουμε έρθει για να του βάλουμε και σιρόπι για να βοηθήσουμε τον καινούριο μας γόνο και την καινούργια μας βασίλισσα. Ρε, αυτή είναι ωραία στολή για απόκριες. Για να αναπτυχθούνε. Σιωπή. Πάρε και το ναυτήρα για να ανάψουμε αυτό. Εμένα θα πάρουν στο κυνήγι άμα γίνει τίποτα. Λοιπόν, όπα, όσο σκύβει σκύβεται, λέω. Μπήκε μέσα στην κολάθρα όλο. Εδώ έχουμε το φυσερό μας, το σιροπάκι μας και έχουμε και τον δεύτερο όρκο. Για πάμε λοιπόν, για πάμε. Εδώ είναι ο μελισσοκόμος Ιωάννης Χανιώτης. Εδώ είναι το μελισσάκι μας. Να το μελισσάκι μας. Πίσω από τα κάρπα. Ευχαριστούμαστε. Αναπτήρα. Οι μελισσούλες μας μπαίνουν μέσα. Μας γυροφέρνουνε παντού. Παντού μελισσούλες, ο τόπος. Ο τόπος έχει παντού μελισσούλες, όπως βλέπετε. Δεν πιστεύω να με τσιμπήσει καμία. Όχι, άμα κάτσεις εκεί. Δεν υπάρχει περίπτωση, αφού θα είναι οι κινήσεις μου πάρα πολύ ομαλές. Μη σε φοβίζει τίποτα, εδώ υπάρχει εμπειρία. Θα κόψουμε λίγα χλωρά. Που πάντοτε τα έχουμε ανάγκη για το καπνιστήρι μας. Λίγα είπες. Δεν... Χωράνε αυτά όλα μέσα εκεί. Βεβαίως. Είναι για να ταπωθεί το καπνιστήρι. Λοιπόν, θα δείτε τον τρόπο που ανάβει το καπνιστήρι μας. Βγάζουμε την τάπα μας. Εδώ είναι ο αναπτήρας. Εντάξει. Εμπειρία. Η εμπειρία τα έσβησε. Ξανά μανά. Ξανά μανά. Κάνεις φασαρία. Ξανά μανά. Κάνεις φασαρία βρε. Μα γιατί?
βγάζει φωτιά. Κάθε αρχή και δύσκολη, αγαπητοί φίλοι. Βάλε κι άλλα νομίζω, βάλε κι άλλες πευκοβελώνες. Αλλά μην το στουμπώσεις. Έτσι στούμπομα θέλει ρε. Unbelievable. Εντάξει, μην τραβάς τώρα, κλείστο και ξανατραβάμε.